Γεια σου Μαρία. Γεια σου, Νίκο. Τι κάνεις? Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ? Κι εγώ είμαι καλά. Πώς είναι η μέρα σου? Είναι καλή και ήρεμη. Χαίρομαι πολύ. Τι έφαγες για πρωινό? Έφαγα ψωμί και τυρί. Ωραία. Εσύ τι έφαγες για πρωινό? Έφαγα γιαούρτι και μέλι. Πολύ νόστιμο. Ήπιες καφέ? Ναι, ήπια έναν καφέ. Εγώ ήπια γάλα. Σου αρέσει το γάλα? Ναι, μου αρέσει πολύ. Τέλεια. Τι έφαγες για μεσημεριανό? Έφαγα κοτόπουλον και ρύζι. Μου αρέσει το κοτόπουλο. Και εμένα μου αρέσει. Έφαγες σαλάτα? Ναι, έφαγα σαλάτα με ντομάτα. Πολύ υγιεινό. Εσύ τι έφαγες για μεσημεριανό? Έφαγα μακαρόνια Με τι? με σάλτσα ντομάτα. Πολύ ωραία. Ήπιες νερό? Ναι, ήπια πολύ νερό. Κι εγώ ήπια νερό. Μπράβο μας. Πώς νιώθεις τώρα? Νιώθω χαρούμενη. Γιατί? Γιατί η μέρα είναι όμορφη. Συμφωνώ. Τι έφαγες για βραδινό? Έφαγα ψάρι και πατάτες. Σου άρεσε? Ναι, ήταν πολύ καλό. Χαίρομαι. Εσύ τι έφαγες για βραδινό? Έφαγα σούπα λαχανικών. Ήταν νόστιμη. Ναι, ήταν ζεστή και νόστιμη. Πολύ ωραία. Έφαγες γλυκό. Ναι, έφαγα ένα μήλο. Εγώ έφαγα λίγο σοκολάτα. Μου αρέσει η σοκολάτα. Και εμένα. Είσαι κουρασμένη. Λίγο κουρασμένη, αλλά καλά. Θέλεις να ξεκουραστείς? Ναι, θέλω να κοιμηθώ νωρίς. Καλή ιδέα. Εσύ είσαι κουρασμένος. Όχι πολύ. Τι θα κάνεις τώρα? Θα δω τηλεόραση. Ωραία. Εσύ? Θα διαβάσω ένα βιβλίο. Τι βιβλίο? Ένα μικρό βιβλίο στα ελληνικά. Πολύ καλό. Μαθαίνω κάθε μέρα. Κι εγώ μαθαίνω. Μιλάς ελληνικά κάθε μέρα. Ναι, λίγο κάθε μέρα. Μπράβο σου. Ευχαριστώ. Πίνεις πολύ νερό σήμερα. Ναι, πίνω αρκετό νερό. Είναι καλό για την υγεία.
Συμφωνώ. Έκανες άσκηση σήμερα. Ναι, περπάτησα στο πάρκο. Πολύ ωραία. Εσύ έκανες άσκηση? Όχι σήμερα. Δεν πειράζει. Αύριο θα κάνω. Καλή ιδέα. Χάρηκα που μιλήσαμε. Κι εγώ χάρηκα. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα, Μαρία.